Μέσα Μαρτίου 1825. Ο Ιμπραήμ παλεύει ακατάπαυστα να κάμψει τις αντιστάσεις των Ελλήνων επαναστατών, οι οποίοι αποκρούουν κάθε επίθεση. Έχοντας φτάσει απευθείας από την Αίγυπτο, δεν έχει σκοπό να το βάλει κάτω. Θα κινήσει γη και ουρανό ώστε να καταλάβει επιτέλους τα οχυρά του Παλαιοκάστρου και του Νεοκάστρου. Αν και οι τελευταίες προσπάθειες του Αιγυπτίου Πασά για κατάληψη των οχυρών των δύο κάστρων έχουν αποβεί μάταιες, ο Ιμπραήμ δεν τα παρατά. Ωστόσο, ο ελληνικός στρατός σκοπεύει να πολεμήσει μέχρι εσχάτων, υπερασπιζόμενος όσα πρεσβεύει. Βολευτείτε στις θέσεις σας και ακολουθήστε μας σε αυτό το ταξίδι στο χρόνο. Η υπό τον Μιαούλη Ιδραϊκή μοίρα πλέει προς τη Μεσσηνία, ενώ παράλληλα ειδοποιείται ότι ένα μεγάλο μέρος του εχθρικού στόλου βρίσκεται στη Σούδα για ανεφοδιασμό και μόνο ένα μικρό μέρος στη Μεθόνη. Ο Σπετσιώτικος στόλος, που αποτελείται από 6 πλοία, μοιράζει τις δυνάμεις του χρησιμοποιώντας τα 3 από αυτά ως προφυλακίδες, πλέοντας μεταξύ του ακροτηρίου Μαλέα και Κυθύρων, ενώ τα υπόλοιπα 3 στέλνονται να στηρίξουν τους πολιορκημένους του Νεοκάστρου. Αν και στάλθηκαν κι άλλα σπετσιώτικα και ιδραϊκά πλοία, ο εχθρός έχει περιζώσει τον Νεόκαστρο με προμαχώνες και πυροβολία, αποθώντας επιτυχώς όλα τα ελληνικά πλοία που θέλουν να πλησιάσουν. Στις 2 Απριλίου, ο Μιαούλης με τη μοίρα του και τις 3 σπετσιώτικες προφυλακίδες εισέρχεται στο λιμάνι του Νεοκάστρου παρά τα εχθρικά πυρά που εκτοξεύουν καταιγιστικά, οι 4 όλμοι και τα 6 κανόνια που έχουν τοποθετηθεί ανατολικά του οχυρού. Εκεί εφοδιάζει τους πολιορκημένους με τρόφιμα, πυρομαχικά και μερικούς πυροβολητές ως ενίσχυση. 2 ημέρες μετά, οι πολιορκημένοι ενισχύονται με ακόμα 700 άντρες και επικεφαλής τον Παναγιώτη Γιατράκο. Ήδη από την 1η Απριλίου έχουν σταλεί ενισχυτικά στρατεύματα στο Νεόκαστρο. Συγκεκριμένα μάλιστα, ο Καραϊσκάκης στέλνει τον Πέτρου, ο Κίτσος Τζαβέλας τον ξάδερφό του Γιώργη, ο Καρατάσος τον Στάμο Βαλέτζα και πολλούς ακόμα σπουδαίους αγωνιστές. 6 ημέρες μετά, ο Ιμπραήμ, θέλοντας να τελειώσει τους Έλληνες, διαρριγνύοντας τον κλειό τους, εκστρατεύει κατά του ελληνικού στρατοπέδου στο Κρεμμύδι με 3.000 πεζούς, 400 ιππείς και 4 κανόνια, έχοντας απέναντί του 3.250 Έλληνες. Οι Έλληνες παρατάσσονται σε σχήμα ημικυκλίου. Στο αριστερό άκρο τοποθετείται ο Καρατάσος, ο Κώστας Μπότσαρης και ο Χατζηχρήστος. Στο δεξιό άκρο, εντός του χωριού, παίρνει θέση ο Καραϊσκάκης και ο Τζαβέλας. Και τέλος, στο κέντρο, σε μια μικρή κοιλάδα, τοποθετείται ο Σκούρτης μαζί με τους άνδρες του. Πλην των τελευταίων, όλοι είχαν οχυρωθεί σε ταμπούρια, σε πλαγιές ή μέσα στα σπίτια του χωριού. Ο Ιμπραήμ αναγνωρίζει αυτό το τραγικό λάθος και έτσι ρίχνει όλο το βάρος των επιθέσεών του εκεί. Ο Μπότσαρης προσπαθεί να βοηθήσει, όμως ενώ το Αιγυπτιακό πεζικό διασπά το ελληνικό κέντρο με εφόπλου λόγχη, παράλληλα το ιππικό, διαπερνώντας μια ανοφερική χαράδρα που φάνταζε αδιάβατη, βρίσκεται στα πλευρά των Ελλήνων με αποτέλεσμα τον υπερφαλαγισμό τους. Κάποιοι Έλληνες μόνο καταφέρουν να ξεφύγουν διεισδύοντας στις γραμμές του εχθρικού ιππικού και αφήνοντας πίσω τους 600 νεκρούς. Η καταστροφή στο Κρεμμύδι προξενεί οδυνηρές επιπτώσεις στην έκβαση των στρατιωτικών εξελίξεων. Η αντίθεση Ρουμελιωτών και Πελοποννήσιων οξύνεται και πάλι. Η όλη κατάσταση γίνεται αντιληπτή από τον Ιμπραήμ, ο οποίος, γνωρίζοντας ότι οι δυνάμεις του Παλαιοκάστρου είναι ελάχιστες, επιχειρεί έφοδο με πεζικό, ιππικό και πυροβολικό. Μάταια όμως, γιατί ο Μακρυγιάννης, κάνοντας έξοδο από το Νεόκαστρο, πλήττει βαρύτατα την Αιγυπτιακή οπισθοφυλακή, αναγκάζοντας τον Ιμπραήμ να διακόψει την επιχείρηση προς το Παλαιόκαστρο. Ύστερα από τις ανεπιτυχείς προσπάθειες κατάληψης του Νεοκάστρου, στόχο του Αιγυπτίου στρατηγού πλέον αποτελεί το νησί της Φακτηρίας, καθώς θα μπορούσε να βάλει από εκεί εναντίον του Παλαιοκάστρου, να φέρει τους πολιορκημένους του Νεοκάστρου σε δυσμενέστερη θέση και τελικά να κατακτήσει αμετάκλητα ολόκληρη τη Μεσσηνία. Σύμφωνα με το σχέδιό του, η πρώτη μοίρα του στόλου του, που αποτελούνταν από 3 φρεγάτες, 4 κορβέτες και 39 μικρότερα πλοία, θα διείσδυε στον κόλπο βομβαρδίζοντας, με σκοπό να καλύψει τις αποβάσεις 2 Αιγυπτιακών ταγμάτων. 3 φρεγάτες θα απέκλαιαν το λιμάνι, εμποδίζοντας την έφοδο των ελληνικών πλοίων.
ενώ η δεύτερη μοίρα, που αποτελούνταν από μεγαλύτερα πλοία, θα ορμούσε εναντίον του ελληνικού στόλου που βρισκόταν κάτω από το νησί Πρώτη. Παράλληλα, το πλάνο προέβλεπε ότι από ξηράς θα πραγματοποιούνταν επίθεση και στο Παλαιόκαστρο. Την 26η Απριλίου, 2 κανονιές δίνουν το σύνθημα της επίθεσης. Αμέσως ανταλλάσσονται σφοδρά πυρά και ενώ οι Έλληνες αποκρούν τις πρώτες επιθέσεις, οι Αιγύπτιοι πατάνε στη σφακτηρία. Κάποιοι Έλληνες τρέπονται σε φυγή, πολλοί σκοτώνονται, ενώ όσοι δεν καταφέρουν να κολυμπήσουν προς τα ελληνικά πλοία, τελικά πνίγονται. Όσοι Έλληνες κρατούν τις θέσεις τους, καταφέρνουν να πλήξουν σφοδρότατα τον εχθρό, πράγμα όμως που δεν στέκεται αρκετό για την έκβαση των πραγμάτων. Μια Αιγυπτιακή μοίρα έχει πράγματι αποσπαστεί και εισπλέει στο λιμάνι βομβαρδίζοντας το φρούριο, ενώ η έξοδος των ελληνικών πλοίων από το λιμάνι φαντάζει πλέον ακατόρθωτη. Ο Ποσειδών και ο Άρης ήταν τα τελευταία πλοία που σπάνε τον Αιγυπτιακό κλειό και ξεφεύγουν. Ο τραγικός απολογισμός για τους Έλληνες ανέρχεται στους 350 νεκρούς και τραυματίες. Τα νέα της κατάληψης της φακτηρίας διαδίδονται γρήγορα και οι αγωνιστές του Νεοκάστρου, έχοντας παρακολουθήσει τα τραγικά γεγονότα από τα τείχη, καταρακωμένοι πλέον και ύστερα από απεγνωσμένη άμυνα, συνθηκολογούν στις 6 Μαΐου. Λίγες ημέρες νωρίτερα, την 30η Απριλίου, έχει ήδη παραδοθεί και η φρουρά του Παλαιοκάστρου. Στις 11 Μαΐου και κατόπιν διαπραγματεύσεων του Μακρυγιάννη για τη ζωή των πολιορκημένων, παραδίδεται το κάστρο. Το απάνεμο και ευρύχωρο λιμάνι του Νεοκάστρου πλέον βρίσκεται υπό Αιγυπτιακή διοίκηση και ο Ιμπραήμ είναι ένα βήμα πιο κοντά στην κατάληψη ολόκληρης της Μεσσηνίας. Οι ψυχωμένοι Έλληνες όμως δεν έχουν πει ακόμα την τελευταία τους κουβέντα.